Καλησπέρα Νίκο. Ωραία είναι τα στοιχεία τα οποία σήμερα ανακοίνωσε το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, αλλά τι να πει κανείς σε αυτήν εδώ την γυναίκα που ξύπνησε σήμερα τα ξημερώματα με το παγωμένο μέταλλο των όπλων στους κροτάφους της και άνοιξε τα μάτια και είδε 3 άνδρες πάνω από το κεφάλι τους. Έτσι δεν έγινε, κύριε? Ναι. 3 άντρες ήτανε και μου είπανε τα λεφτά σου. Από πού μπήκαν στο σπίτι σας? Από πού μπήκαν στο σπίτι σας? Από το φεγγίτι απάνω ψηλό, από ένα ψηλό φεγγίτι. Εσείς ζείτε μόνοι σας εκεί? Μόνη μου, πήρα την αστυνομία, μου λέει δεν μπορούμε να έρθουμε, να πάρω το 100. Παίρνω το 100 και ήρθανε, τίποτα δεν κάνανε. Πήρα το κι εγώ τους χρυσαυγίτες. Μόλις πήρα τους χρυσαυγίτες μου είπανε τώρα 100 άτομα μαζευτήκαμε και θα πάμε σε όλο το λεκανοπέδιο της Αττικής, μου είπανε. Γεια σας ρε παιδιά, και με πήραν πάλι τώρα, μη στενοχωρείτε, δεν έχουμε φάει για μεσημέρι, θα το βρούμε το αυτοκίνητο, μου είπανε. Τα λεφτά δεν πειράζει, αλλά το αυτοκίνητο θα το βρούμε. Μια μέρα και αύριο θα... Εσείς πήρατε τηλέφωνο τη Χρυσή Αυγή μετά την ληστεία που... Ναι, πήρα εγώ, αφού δεν έβρισκα... Πώς το κάνατε αυτό, δηλαδή? Σας το είχαν πει, το σκεφτήκατε μόνοι σας, πώς προέκυψε? Όχι, εγώ μόνη μου είχα μια εφημερίδα που είχαν φέρει την περασμένο Σάββατο εδώ και λέω δεν τους παίρνω τηλέφωνο. Οι άνθρωποι θα με βοηθήσουν. Αφού η αστυνομία μου λέει πάρ' το 100, πήγαινε κάτω να δώσεις αυτό, να δώσεις πληροφορίες. Και τι σας είπαν ακριβώς, τι σας είπαν από τη Χρυσή Αυγή που πήρατε τηλέφωνο? Τι λέτε κυρία μου, πώς λεγόσατε, πού μένετε? Τώρα αυτή τη στιγμή παίρνω 100 τηλέφωνα σε όλη την Αττική, σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την Αττική και διασκοπιζόμαστε σε όλα. Μετά μας πήραν τηλέφωνο, δεν έχουμε φάει για μεσημέρι, είμαστε για σας. Ναι. Φροντίζουμε. Το αυτοκίνητο βέβαια δεν το βρήκανε. Να ψάξουν να βρούμε το αυτοκίνητο. Και τα άλλα δεν πειράζει, λέει. Δεν πειράζει. Το αυτοκίνητο το βρήκανε. Το αυτοκίνητο το βρήκανε. Μου είπανε θα κάνουμε προσπάθεια. Θα το βρούμε το αυτοκίνητο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μάλιστα. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Και μου είπανε σε ευχαριστώ. Δεν θα σε πειράξουμε. Ήταν ένας Ρουμάνος πάρα πολύ καλό παιδί. Τον εφίλησα. Και του λέω σε ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά, μου λέει. Και σηκώθηκε και έφυγε. Μάλιστα, σας ευχαριστούμε πολύ. Δεν μίλησα άγρια καθόλου. Ευχαριστούμε και τον Λάμπρο το Χαβέλα. Ευχαριστούμε πολύ. Να αφήσουμε τη γυναίκα στον πόνο της και σε όλη τη σύγχυση που έχει περάσει και να έρθουμε στον Δημήτρη Καραστεφανή για να τον δούμε. Ζήτηση κρύβει αλλά πάλι λασόκ, έτσι. Πρώτα απ' όλα, ένας τρομοκρατημένος άνθρωπος, η γυναίκα που ζει μόνη της, προφανώς είχαν στις καρτέρ, είχαν δει και η οποία φτάνει να λέει τους φίλησα. Και ήταν και πολύ καλοί άνθρωποι. Δηλαδή μπήκανε, τις κλέψανε το βιος μιας ζωής και επειδή την άφησαν ζωντανή, έχουμε καταντήσει σαν κοινωνία να λέμε ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί δεν μας σκοτώσατε. Έτσι, αυτό είναι το ένα. Νίκο. Και το δεύτερο, η ιστορία της Χρυσής Αυγής, έτσι. Λοιπόν, το οποίο είναι φοβερό. Είναι πάρα πολλά τα τηλεφωνήματα που δέχονται καθημερινά και αυτό μας το λένε και πάρα πολλοί πολίτες. Εγώ θα σου πω ένα πράγμα, αν μου επιτρέψει να συμπληρώσω πληρέστε το βίντεο που είδαμε από τον Λάμπρο το Χαβέλα. Είχαμε 6.014 προσαγωγές τη μία εβδομάδα που έκαναν εξορμήσεις οι αστυνομικοί και 432 συλλήψεις. Αυτά όμως, Νίκο, έγιναν όχι εκτός κέντρου, στο κέντρο. Εκτός κέντρου βλέπουμε. Τώρα, να σου πω κάτι, λίγη σημασία έχει το εντός-εκτός κέντρου. Η ουσία είναι ότι. Όλες οι ληστείες και οι εισβολές στα σπίτια γίνονται εκτός κέντρου. Γλυφάδα, Παιανία, Παλίνη, έχουμε δει τον κόσμο να τον χτυπούν, να τον ξυλοκοπούν για να του πάρουν. Και πια έχει αλλάξει η τακτική, δηλαδή είναι λιγότερες οι ληστείες σε τράπεζες, σε σούπερ μάρκετ, σε κοσμηματοπολία. Στα σπίτια μπαίνουν, αισθάνονται ασφάλεια. Αν θυμηθούμε τι είπε η γυναίκα, είπε έμειναν στο σπίτι μου 45 λεπτά. Λένε οι ειδικοί και οι εγκληματολόγοι ότι πολλές φορές ο χρόνος μπορεί να φαίνεται μεγαλύτερο στα θύματα γιατί περνάνε δύσκολα, πιέζονται και τους φαίνεται η στιγμή αιώνας. Ό,τι και αν είναι, δεν βιάζονταν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτοί οι δράστες, αυτοί οι εγκληματίες δεν βιάζονταν με το πάσο τους. Ένιωθαν την ασφάλεια. Είχαν μια γυναίκα ηλικιωμένη, την είχαν καθυλώσει στο κρεβάτι, περίπου κατάλαβαν ότι την είχαν υποχείριό τους, δεν ένιωθαν καμιά απειλή και αλώνιζαν. Το ίδιο γίνεται παντού. Ενδεχομένως, όπως λένε και οι αστυνομικοί, να παρακολουθούνται κάποια υποψήφια θύματα από άλλα μέλη της συμμορίας. Και αυτά τα 3 άτομα, τα 4 ή δεν ξέρω πόσες συμμορίες είναι τέλος πάντων, να είναι τα εκτελεστικά όργανα. Γιατί μιλάμε για συμμορίες πολύ οργανωμένες. Να μείνουμε λίγο τώρα και στο κομμάτι που λέγεται Χρυσή Αυγή. Γιατί είναι νομίζω πάρα πολύ σοβαρό. Αυτή η γυναίκα είπε ότι βρήκα μια εφημερίδα που μου άφησαν έξω από το σπίτι μου και γίνεται αυτό, το ξέρουμε. Αφήνουν την εφημερίδα της Χρυσής Αυγής πολλά μέλη. Και στη συνέχεια λέει τηλεφώνησα. Και μάλιστα ενώ στην αστυνομία με κάνανε και λίγο μπαλάκι, στη Χρυσή Αυγή μου μιλήσανε καλά και μου είπαν ότι δεν τρώμε κιόλας, έχουμε χάσει τον ύπνο μας, το φαγητό μας κλπ. Για να σου βρούμε το αυτοκίνητο. Αυτοκίνητο δεν βρέθηκε, προφανώς. Αλλά αρχίζει να φαίνεται πολύ ξεκάθαρα, νομίζω σε όλους μας,
και σε κάποιους πρέπει να φανεί ακόμα περισσότερο τι πραγματικά γίνεται εκεί που η κοινωνία πονάει και αναστενάζει. Γιατί είναι πολύ ωραία τα μεγάλα λόγια, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα με αυτούς τους ανθρώπους που ψάχνουν κάπου να πιαστούν. Έστω και λίγη ελπίδα ή ενδιαφέρον. Νομίζω ότι αυτοί που έπρεπε να το πάρουν το μήνυμα το πήραν. Ναι, εγώ αμφιβάλλω πολύ.